Φώτης Φραγκόπουλος, ο πρώην πρόεδρος της Ένωσης. Θα μας διαβάσει ένα κείμενο που μας έστειλε ο Χρήστος λίγο πριν πεθάνει. Με το κείμενό του ξεκινάμε. Γεννήθηκα στην Ελλάδα, μια χώρα που είναι ακόμα διαποτισμένη από τη θρησκεία. Ήρθα στον κόσμο στις 23 Δεκεμβρίου του 1938. Επειδή κόντευαν Χριστούγεννα, μου έδωσαν το όνομα Χρήστος, που είναι το όνομα του Ιησού στα ελληνικά. Φυσικά δεν ζήτησαν τη γνώμη μου. Είναι ειρωνικό, διότι αργότερα έγινα ιδρυτής των Άθεων της Φλόριντα και ήμουν ο πρώτος πρόεδρος της Αθεϊστικής Συμμαχίας, που σήμερα είναι ένας παγκόσμιος οργανισμός με μέλη σε όλο τον κόσμο. Όπως όλα τα Ελληνόπουλα, με κατήχησαν και εμένα, δηλαδή μου έκαναν πλήση εγκεφάλου, όχι μόνο οι γονείς μου, αλλά και η χώρα μου μέσα από το επίσημο σύστημα παιδείας. Είχαμε καθημερινά υποχρεωτικά μαθήματα θρησκευτικών από το δημοτικό μέχρι και το λύκειο. Φυσικά τα μαθήματα μιλούσαν μόνο για το ελληνικό ορθόδοξο δόγμα. Η Ελλάδα ελεγχόταν άμεσα από την Εκκλησία, που ακόμα και σήμερα είναι πολύ ισχυρή και έχει στην κατοχή της ένα τεράστιο μέρος της ελληνικής γης. Υπήρχαν νόμοι που τιμωρούσαν όποιον αντιστεκόταν στην Εκκλησία, ακόμα και με φυλάκιση. Αυτό ήταν το περιβάλλον στο οποίο μεγάλωσα. Το πώς ξέφυγα από την τυραννία της θρησκείας και συγκεκριμένα της ελληνοορθόδοξης χριστιανικής εκκλησίας δεν αρκούν 10 λεπτά για να το αφηγηθώ, αλλά υπήρξε μια εξελικτική πορεία. Η Εκκλησία κατά τις πρώτες δεκαετίες της ύπαρξής της παρότρινε τα μέλη της να διαβάζουν τα ιερά κείμενα. Μετά, όταν ο κόσμος άρχισε να έχει απορίες και να ρωτάει, άλλαξε τροπάρι και άρχισε να λέει πίστευε και μία ερεύνα. Έχει πίστη. Μάλλον εγώ δεν ακολούθησα αυτή τη σύσταση και ανταυτού άρχισα να μελετάω πιο προσεκτικά τα ιερά κείμενα. Και κατάλαβα ότι ήταν οι πιο γελίες πηγές φεδρών μύθων και δυσιδαιμονιών. Ίσως εδώ θα πρέπει να αναφέρω τα λόγια του Mark Twain που είπε «Διάβασα τη βίβλο μέχρι τα 15 μου και οι ακαθαρσίες της βρώμησαν το μυαλό μου». Ή όπως είχε πει ο φιλόσοφος Νίτσε, μια προσεκτική ανάγνωση της βίβλου είναι το πιο σίγουρο μονοπάτι προς τον αθεϊσμό. Μέχρι τα 16 μου είχα απορρίψει την ελληνική θρησκεία, όπως και όλες τις άλλες θρησκείες, και θεωρούσα τον εαυτό μου ελεύθερα σκεπτόμενο, όχι ακόμα ένθερμο άθεο όπως είμαι σήμερα. Να κάνω μια παρένθεση εδώ, λέει την ελληνική θρησκεία, και προφανώς εννοεί τη χριστιανική θρησκεία, που δεν είναι η ελληνική. Η ελληνική θρησκεία είναι ο ελληνικός πολυθεϊσμός. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, είχε απορρίψει τέλος πάντων τον χριστιανισμό. Θεωρώ εγώ ότι εννοεί εδώ. Από το 1900, συνεχίζω με το κείμενό του. Από το 1946 έως και το 1949, η πατρίδα μου η Ελλάδα σπαραζόταν από ένα ντρομερό εμφύλιο πόλεμο, με κτηνοδείες και από τις δύο πλευρές. Και οι δύο στρατοί είχαν ορθόδοξους ιερείς που ευλογούσαν τα όπλα και των δύο, ώστε να σκοτώσει ο ένας τον άλλο και να επικαλεστούν αργότερα τη βοήθεια του ίδιου Θεού για την νίκη. Αυτός ήταν ένας επιπλέον λόγος που ήθελα να ξεφύγω από την παράνοια της θρησκείας. Μετά την αποφοίτησή μου από τη Σχολή Εμπορικού Ναυτικού το 1959, τα ταξίδια μου με πήγαν σε όλο τον κόσμο και είδα με τα μάτια μου τα καταστροφικά αποτελέσματα των Ιεραπόστολων στις κατατόπους κοινωνίες. Από τότε τα λόγια του Γκόμο και Νιάτα έχουν χαρακτεί στο μυαλό μου. Όταν ήρθαν οι Ιεραπόστολοι, οι Αφρικανοί είχαν τη γη και οι Ιεραπόστολοι είχαν τη βίβλο. Μας έμαθαν να προσευχόμαστε με τα μάτια κλειστά. Όταν τα ανοίξαμε, αυτοί είχαν τη γη μας και εμείς είχαμε τη βίβλο. Τελικά έγινα ένθερμος άθεος μέσω της επιστήμης. Η εξίσωση του Αϊνστάιν για τη σχέση μάζας-ενέργειας μου είπε πως η ουσία του σύμπαντος είναι η διαδική μορφή της ενέργειας και της ύλης. Στη μοναδικότητα πριν από το Big Bang, η ουσία του σύμπαντος ήταν ενέργεια. Εφόσον η ενέργεια δεν μπορεί να δημιουργηθεί ούτε να καταστραφεί, δεν υπάρχει ανάγκη ενός δημιουργού Θεού ή οποιασδήποτε φανταστικής οντότητας που να έφτιαξε τον κόσμο από το μηδέν. Ωστόσο, ακόμα και αν υποθέσουμε την ύπαρξη μιας τέτοιας οντότητας, αμέσως γεννιούνται ερωτήματα. Ποιος έφτιαξε το Θεό και ποιος έφτιαξε αυτόν που έφτιαξε το Θεό, και ούτω καθεξής επάπειρον. Τα ερωτήματα πώς, πού και γιατί θα είναι για μένα πάντα άλλη τη γρίφη. Αναλογιζόμενος την ιδέα ύπαρξης Θεού, θα συμφωνήσω με τον Αϊνστάιν. Δεν μπορώ να φανταστώ ένα Θεό που ανταμείβει ή τιμωρεί τα δημιουργήματά του και που οι σκοποί του βασίζονται στους δικούς μας σκοπούς, εν ολίγης που είναι αντανάκλαση της ανθρώπινης αδυναμίας. Ούτε μπορώ να πιστέψω ότι ο άνθρωπος επιζεί μετά το θάνατο του σώματός του, αν και οι αδύναμες ψυχές κάνουν τέτοιες σκέψεις λόγω φόβου και ανόητου εγωισμού. Το μόνο καλό πράγμα που μπορώ να πω για το Θεό είναι αυτό που είπε χιουμοριστικά ο Μπέρναρ Σό. Είμαι άθεος και ευχαριστώ το Θεό γι' αυτό. Ευχαριστώ, Χρήστος. Αυτό είναι το κείμενό του. Για το Χρήστο είναι πολλά που θα μπορούσα να πω. Απλά
θα μείνω ας πούμε σε μια εμπειρία που είχαμε μαζί όταν τον Οκτώβρη του 2017 πήγαμε μαζί σε μια προβολή ενός ντοκιμαντέρ που έκαναν τότε οι Έλληνες μυθικιστές, το Ιησούς και Μπάτμαν. Και βγαίνοντας από την προβολή, βγαίνοντας από το κινηματογράφο, ήταν συγκεντρωμένοι απ' έξω κάποιοι γραφικοί ζηλωτές, τέλος πάντων χριστιανοί, και γελάσαμε κάπως και βέβαια αυτό που μου είπε αποχαιρετώντας με τότε ήταν έχετε πολλή δουλειά να κάνετε εδώ στην Ελλάδα. Αυτό ήταν ένας άνθρωπος πολύ θετικός, πολύ ευχάριστος και ήταν τιμή μας που τον γνωρίσαμε.